Μια κρέμα με ζαμπόν, μπέικον, λουκάνικο, πατάτες. Θέλω ένα καπουτσίνο ντεκαφεϊνέ λάτε και θέλω και μια κρέπα με τυρί, ντομάτα, μαρούλι, λίγο μπέικον γιατί παχαίνει. Θα πάρουμε και πατάτες. Όχι βέβαια. Μαμά, θα μου πάρεις αυτό το κόλλητα το περίπτερο. Θα σου δώσω ένα 5.000 να πας να πάρεις. Μαμά, μου τελείωσε και τα δεδομένα, έτσι. Καλά, καλά, θα σου βάλω κι άλλα. Και γρήγορα, γιατί θέλω να προλάβω τη λάμψη. Θέλω να δω τι θα κάνει στη σελήνη. Κάτι γρήγορα όμως, θέλει να δω τη καινούργια σεζόν του Netflix. Εμένα τώρα πήρε ο άντρας μου ένα νέο αμάξι. Να είναι καλά το Πασόκ. Αν και τον αρχηγό δεν τον βλέπω καλά. Εμείς τώρα πήραμε ένα SUV με δόσεις. Κατερίνα, μην τολμήσεις και πέσεις και λερωθείς, θα δεις τι έχεις να πάθεις στο σπίτι. Κατερίνα Ιωκάστη, προσοχή! Μην πέσεις κάτω, παιδί μου, και έχει μικρόβια. Α, έπεσε. Εντάξει, σηκώθηκε. Σκουπίσου κιόλας. Αχ, Χριστέ μου, έπεσε. Λύσαξες, λερώθηκες, παιδί μου, πάλι. Πάει κι αυτή η φόρμα. Πάλι μπαλώματα πρέπει να βρω να πάρω. Γιατί, τι έχουν τα μπαλώματα. Πες και δεν έχω ήδη 10. Ένα γιατρό γρήγορα, ένα μικροβιολόγο, ένα ντουζ. Έπεσε το παιδί μου. Μαμά, chill, μια χαρά είμαι. Μην γίνεις drama queen. Τι είπες? Λέει. Τέλος πάντων, έλα, τώρα που σε βρήκα κάτσε να φας γιατί θα μου φύγεις σε λίγο. Και αν όνεισε να λερωθείς και με την κρέπα, θα σε λιώσω. Όγρε, μα είναι καλά. Ελπίζω να μην πάθεις καμιά γρήπη αλφαβήτα γαμαδέλτα. Εγώ ελπίζω να ξανάρθουμε.